αναστήτω ο Θεός και διασκορπίστη προς αγιεύτρια αυτού και φυγέτωσαν από προσώπου αυτού ημισούνται αυτόν Χριστός εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της έτης μνήμασι ζωή παριθράμενος, ως εκλήτη καπνός εκυπέδωσαν, ως και πυρός από προσώπου πυρός. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της έτης μνήμασι ζωή παριθράμενος. Ούτως απολούνται οι αμαρτωλοί από προσώπου του Θεού και οι δίκαιοι ευθακτήτωσαν. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της έτης μνήμασι ζωή παριθράμενος. Χριστός Ανέστη! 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 Δόξα Πατρί και Υιό και